Σας παρουσιάζουμε σήμερα ένα προϊόν κυριολεκτικά κλειδί που θα σας λύσει τα χέρια. Ό,τι και αν χρειαστεί να κάνετε στο σπίτι, στο μαγαζί, στην αποθήκη, σίγουρα θα χρειαστείτε τα κατάλληλα εργαλεία. Με την εργαλειοθήκη 186 τεμαχίων έχετε τα κατάλληλα εργαλεία πάντα μαζί σας. Κατάλληλα και για επαγγελματίες και μάλιστα τακτοποιημένα σε μία βαλίτσα αλουμινίου σε ειδικές θήκες. Η βαλίτσα είναι στιβαρή, άθραυστη, αφού τα εργαλεία ζυγίζουν πάνω από 15 κιλά, με ροδάκια. Αφαιρούμενη λαβή. Και 4 αφαιρούμενα συρτάρια για πανεύκολη μεταφορά. Έχει μέσα 186 εργαλεία, κλειδιά, πένσες, κατσαβίδια, καρυδάκια, ηλεκτρολογικά, ειδικά εργαλεία για πολύ μικρές βίδες, άλεν, αλφάδια, κόφτες, πολυεργαλεία, ακόμα και πιστόλι σιλικόνης. Χρώμιο και βανάδιο υψηλής ποιότητας στο υλικό τους, ώστε να διαρκέσουν για μια ζωή. Προσοχή όμως στις απομιμήσεις που κυκλοφορούν. Τα κλειδιά μας, τα εργαλεία μας δεν είναι απλά. Είναι από υλικό χρώμιο και βανάδιο και αν θα δείτε, το κάθε κλειδί μας έχει και καρυδάκι ενσωματωμένο, το οποίο αγκαλιάζει τη βίδα και έτσι θα σας λύσει τα χέρια, καθώς η κάθε εργασία γίνεται πολύ γρήγορα. Ας δώσουμε πλάνο με μουσική για να απολαύσετε το σετ, καθώς αν σας περιγράψουμε τα εργαλεία ένα-ένα θέλουμε μία ώρα. Δείτε τα λοιπόν και απολαύστε τα. Πολλοί πελάτες που παρέλαβαν, και μιλάμε για επαγγελματίες με συνεργεία και από εταιρείες, έμειναν τόσο ενθουσιασμένοι που μας πήραν τηλέφωνο να μας δώσουν συγχαρητήρια και επαναληπτικές παραγγελίες. Καθώς το σετ είναι φτιαγμένο για πολύ σκληρή χρήση. Εμείς θα σας πούμε το εξής. Βγείτε μια βόλτα στα μεγάλα τεχνικά πολυκαταστήματα. Εκεί θα δείτε τη βαλίτσα που εμείς σας δίνουμε δώρο με τιμή στα ράφια τους 70 ευρώ. 70 ευρώ κοστίζει μόνο η βαλίτσα χωρίς τα εργαλεία. Εμείς σας δίνουμε 186 κομμάτια υψηλής ποιότητας και αντοχής για μια ζωή και σας κάνουμε δώρο τη βαλίτσα αξίας 70 ευρώ. Είναι όλα χρήσιμα. Ποτέ δεν θα χρειαστείτε οτιδήποτε άλλο. Σετ πλήρες μαζί με τη βαλίτσα σε τιμή όνειρο. Τηλεφωνήστε τώρα και αποκτήστε τα σε τρελή τιμή. Δεν δεσμευόμαστε για το απόθεμα, γιατί η ζήτηση είναι μεγάλη, καθώς η τιμή μας είναι μοναδική. Γι' αυτό λοιπόν τηλεφωνήστε τώρα.